ερμηνευτή, τον κύριο Βασίλη Ξημέρη. Καλημέρα, αγαπητέ Βασίλη. Καλημέρα, κύριε Παπαδάκη. Καλημέρα, αγαπητέ Νίκο. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαι εδώ. Τι βελούδινη φωνή είναι αυτή, γιατρέ μου. Να είσαι καλά, Νίκο, να είσαι καλά. Λοιπόν, είναι ο Μπαξές, το νέο σου τραγούδι που ήδη κυκλοφορεί και μέσα από το διαδίκτυο σε ανακαλύψαμε κι εμείς, και είναι χαρά μας να συζητάμε με έναν άνθρωπο που από νεαρή ηλικία αγάπησε το τραγούδι, αλλά σε κέρδισε και η επιστήμη σου, έτσι δεν είναι? Ναι, και τα δύο μαζί τα συνδυάζουμε όσο μπορούμε καλύτερα. Βέβαια τώρα ο βασικό στόχος είναι να βγάλω τα καινούργια μου τραγούδια, τα οποία έχω βγάλει 3 μέχρι τώρα. Το Έσπαγε η θάλασσα, το Σεπτέμβριο και τώρα ο Μπαξές. Και έρχεται κι άλλο ένα νέο τραγούδι, το οποίο λέγεται Άνοιξη, σε 20 μέρες περίπου θα βγει. Και πιστεύω να τα αγαπήσει ο κόσμος και να τα ακούει όμορφα. Θα ακούσουμε βεβαίως και κάποιο απόσπασμα από το Έσπαγε η θάλασσα και το Σεπτέμβριο, έτσι, στη συζήτησή μας. Όμως ήθελα να ρωτήσω αν τελικά και τους δημιουργούς τους έχει επηρεάσει αυτή η πανδημία. Βέβαια, όλους μας έχει επηρεάσει η πανδημία. Βέβαια, εγώ έχω ένα θετικό πρόσημο σε αυτό, ότι μέσα από αυτά τις δύσκολες στιγμές που περνάμε δημιουργούμε. Και πρέπει να το πάρουμε όλοι οι άνθρωποι έτσι θετικά, ότι μέσα από τα δύσκολα πράγματα που μας συμβαίνουν στη ζωή θα πρέπει να βλέπουμε τη θετική πλευρά και να την αναδεικνύουμε. Τελικά... Και οι δημιουργοί υπάρχουν πάρα πολλοί δημιουργοί ότι αυτό το καιρό φτιάχνουν ωραία τραγούδια. Να ακούσουμε λίγο. Σαν φωτογραφία στο μυαλό μου έρχεσαι εσύ. Τα μεγάλα μάτια σου σαν φωτογραφία στο μυαλό μου έρχεσαι εσύ. Έφυγες και χάθηκες κι όλο σε θυμάμαι κι όλο περιμένω να σε δω. Στο παλιό σπιτάκι μας τώρα δεν κοιμάμαι, ποιος ο λόγος τώρα για να ζω, ποιος ο λόγος τώρα. Λοιπόν, εμένα, αγαπητέ Βασίλη Ξημέρη, μου θυμίζεις τραγουδιστές παλιάς κοπής, έτσι, της γενιάς μας, που οπωσδήποτε μας χάρισαν μοναδικές εικόνες, γιατί κάθε τραγούδι σου, η στίχη είναι εντελώς περιγραφική, καταπληκτική, σου δίνουν εικόνες. Σου μιλούν για τη θάλασσα, σου μιλούν για το Σεπτέμβριο, σου μιλούν για το Μπαξέ και βεβαίως για την Άνοιξη, το τραγούδι που θα έρθει λίγο αργότερα. Ακριβώς, ναι. Είναι πολύ τιμητικό αυτό που λες, Νίκο. Για μένα πιστεύω ότι δεν υπάρχει χειρότερο κομπλιμέντο από αυτό, να θυμίζω παλιούς ερμηνευτές που έγραψαν ιστορία στο ελληνικό πεντάγραμμο, και έτσι πιστεύω θα συνεχιστεί και η πορεία μου. Άργησα βέβαια λίγο, αλλά καλή αργά παρά ποτέ. Όλα καλά θα πάνε. Γαληνεύει και την ψυχή για να πάμε και στην ιατρική σου. Βέβαια. Κοίταξε, η ψυχιατρική με τη μουσική πάνε δίπλα-δίπλα. Και τα δύο μιλάνε στην ψυχή του ανθρώπου, βοηθούν στην εξηλαίωση του ανθρώπου. Και πιστεύω ότι όπως όταν είσαι πάνω σε μια συναυλία, έχεις από κάτω 1000 άτομα και προσπαθείς να φτιάξεις τη διάθεσή τους, έτσι και η ψυχιατρική με κάθε ασθενή προσπαθείς να βοηθήσεις με την ενσυναίσθηση και με κάποιες εκπαιδευτικές διαδικασίες να βοηθήσεις να περάσει το πρόβλημα, το δύσκολο που έχει εκείνη τη στιγμή, και να προχωρήσει τη ζωή του. Και θυμάμαι και τις δικές σου τις εικόνες και άλλων συναδέλφων που παίρνετε τις κιθάρες σας, ξέρω εγώ, και μπαίνατε μέσα στις μονάδες του νοσοκομείου και τραγουδούσατε στους ασθενείς,
Ναι, αυτό είχε γίνει το 2019 στην ογκολογική κλινική. Προ-κορονοϊού. Πρέπει να το λέμε και αυτό. Ήταν μια αυθόρμητη κίνηση, η οποία αγκαλιάστηκε από τον κόσμο. Ήταν ειλικρινής πρόθεση και όλα καλά. Όλα καλά. Άρα, μπορεί να συνδυάζει ο γιατρός το τραγούδι με την επιστήμη? Πιστεύω μπορεί. Μέχρι τώρα, ναι. Τώρα δεν ξέρω για πιο μετά, αν σοβαρέψουν λίγο τα πράγματα. Ναι. Αλλά πιστεύω τώρα τα καταφέρνω πολύ καλά και στους δύο τομείς. Τώρα ποιο από τα δύο θα ακολουθήσω, να σου πω την αλήθεια, δεν ξέρω ακόμα, Νίκο μου. Θα δείξω χρόνο. Νέος άνθρωπος είσαι, οπότε έχεις το διάστημα της επιλογής. Και ό,τι με γεμίζει πιο πολύ, αυτό είναι το σημαντικό. Αυτό είναι βέβαια. Το θέμα είναι να γαληνεύει η δική σου η ψυχή. Και μέσα από αυτές τις καταπληκτικές μουσικές. Ακούμε το επόμενο κομμάτι και σε αποχαιρετώ με πολύ χαρά. Θα τα ξαναπούμε. Ελπίζω και από κοντά. Πες μου, ναι. Να ήθελα να ευχαριστήσω τους δημιουργούς των τραγουδιών. Βεβαίως. Το Έσπαγη θάλασσα είναι του Σοκράτη, του Μιχαηλίδη στίχους και του Μιχάλη Κοναρή μουσική. Το Σεπτέμβριο είναι του Κώστα του Μιχαήλ Μαρίν στίχη και μουσική. Και ο Μπαξές είναι του Γιάννη Ηλιόπουλου, τον αναπληρωτή καθηγητή στο τμήμα βασικών επιστημών. Και ελπίζω, δεν ξέρω Νίκο, ότι και εσύ γράφεις στίχους, έχω αυτή την πληροφόρηση και θα ήθελα κάποια στιγμή να μου δώσεις κάποιους στίχους δικούς σου. Σε ευχαριστώ πολύ. Να φτιάξουμε ένα τραγούδι. Κάτι θα κάνουμε, κάτι έχω στο μυαλό μου. Βασίλη μου, ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ και λέω λοιπόν ότι τελικά η πανδημία γεννά τραγούδια και καταπληκτικές φωνές και καταπληκτικές συνεργασίες. Πολύ χάρηκα. Και εγώ, Νίκο μου, θα τα ξαναπούμε σίγουρα. Εννοείται, για χαρά. Ευχαριστώ, Νίκο μου, γεια. Το φεγγάρι τα βγούς του θολό.